Ξεκινάει λοιπόν ο αγώνας, κυρίες και κύριοι, με τους φοβερούς αθλητές. Βλέπετε τον Ρίτσαρνσον, τον αθλητή που έχει το ρεκόρ αγώνα από την Νότια Αφρική που τρέχει στον έκτο διάδρομο. Μπαίνει καθαρά πρώτος στη τελική ευθεία δίπλα τον Βέρσε Στράτε που κέρδισε λίγο πριν τα 200. Ο Ντεσάλο ο Ιταλός, ο Ντεσάλο είναι ο νικητής. Ο Ολυμπιονίκες με... Στο χώρο των απονομών θα προσέλθουν οι νικήτριες των τριπλούν Οξάνα Κορένεβα, Mrs. Οξάνα Κορένεβα, Σπυριδούλα Καρύδη και Λίδα Πεσίλα. Σε εξέλιξη κούρσα στα 200 μέτρα με τον Αντιντάς, με τον Παναγιωτόπουλο με την πλευράνηση βλέπετε, με τον Μυριαδόπουλος. Σε εξέλιξη κούρσα στα 200 μέτρα με τον Αντιντάς, με τον Παναγιωτόπουλο με την πλευράνηση βλέπετε, με τον Μυριαδόπουλο